Είναι μία γατούλα, είναι μία ψιψίνα που είναι θεόσταλτη, αυτό σας λέω μόνο. Είναι, εγκληματίζεται σε κάθε περιβάλλον πάρα πολύ εύκολα, αμέσως, σαν να ήταν παντού, πάντα εδώ. Δεν της αρέσει να την πειράζουν και ιδιαίτερα, όχι οι άνθρωποι να τη χαϊδεύουμε, να μην την πειράζουν τα αγόρια, να μην τις τριμώχνουν οι γάτες. Θέλει να είναι ελεύθερη, τρυφερή, έτσι, να έχει τα χαδάκια της. Είναι αποπαρασιτωμένη. Είναι περίπου 3 μηνών και είναι έτοιμη για υιοθεσία. Λοιπόν, μην την αφήσετε να σας ξεφύγει, μην ξεχνάτε ότι τα τζιντζεράκια είναι και πάρα πολύ τυχερά και τα κοριτσάκια είναι σπάνια. Φιλιά πολλά, βοηθήστε με κοινοποίηση. Στείλε ένα φυλάκι, βρε. Στείλε, βρε, ένα φυλάκι, ομορφούλα μου, μπράβο.